Είμαι ο υποπτέραρχος Ιωάννης Θεοδοσουλάκης, ο διοικητής του Μουσείου της Πολεμικής Αεροπορίας, και είναι διπλή η χαρά μας και τιμή μας που ήρθατε να δείτε αυτό το χώρο. Στην ουσία αισθάνομαι ενώ είμαι διοικητής, στην ουσία αισθάνομαι ότι είμαι ένας απλός υπηρέτης της αεροπορικής ιστορίας, της ελληνικής πολεμικής αεροπορίας και τίποτα περισσότερο. Σε αυτό το σημείο που βρισκόμαστε είμαστε στο υπόστεγο το επωνομαζόμενο Λέρος. Είναι ένα υπόστεγο του 1928, το οποίο κατασκευάστηκε από τους Ιταλούς στη Λέρο, σε ένα αεροναύσταθμο που είχαν εκεί πριν τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, το οποίο υπόστεγο χρησιμοποιείται για τη συντήρηση των Ιταλικών υδροπλάνων. Στη συνέχεια αυτό, μετά το πέρας του πολέμου, η αεροπορία 2 τον αριθμό υποστέγων τα αξιοποίησε και αφού τα αποσυναρμολόγησε έφερε ένα εδώ και ένα στην Ελευσίνα, που χρησιμοποιείται εκεί ακόμα και τώρα για την συντήρηση των αεροσκαφών σε 130. Εδώ, όταν ήρθε τη δεκαετία του 50, ήταν υπόστεγο συντήρησης και κατά το 1992 αποφασίστηκε να γίνει μουσείο και έκτοτε μέχρι και σήμερα είναι χώρος μουσιακός. Όπως γνωρίζετε, σε όλους τους οργανισμούς, ένοπλες δυνάμεις, θέτουμε στόχους άμεσους, μεσοπρόθεσμους και μακροπρόθεσμους. Έτσι και εδώ στο μουσείο θέτουμε τους μακροπρόθεσμους. Κάποιοι από τους μακροπρόθεσμους είναι να χρησιμοποιήσουμε στο ελληνικό το πρώην υπόστεγο, προπολεμικό υπόστεγο του ΚΕΑ, Κρατικού Εργοστασίου Αεροσκαφών, με συνεργασία με τη Lambda Development, προκειμένου να πάμε εκεί γύρω στα 20 αεροπλάνα. Αντικειμενικός μας σκοπός είναι να ελαττώσουμε τα αεροσκάφη που βρίσκονται στην ύπαιθρο για να γλιτώσουμε τις φθορές τους. Είμαστε σε συνεργασία και με αντικειμενικό σκοπό αυτή η Lambda Development να κάνει την επισκευή του υποστέγου, του προπολεμικού υποστέγου, πιστεύω ότι θα είναι από τα μεγαλύτερα μακροπρόθεσμα σχέδια που έχει το μουσείο μας. Πρόσφατα παραλάβαμε το πρώην υπόστεγο του κυρίου Κυριακού, που διέθετε στην βόρεια πλευρά του αεροδρομίου του Τατοΐου, ένας χώρος περίπου στα 3 στρέμματα, το οποίο σημαίνει γύρω στα 10 με 12 αεροπλάνα μπορούμε να στεγάσουμε και εκεί. Αντικειμενικός μας σκοπός είναι να μην μείνει το μουσείο αυτό που βρισκόμαστε τώρα, αλλά να το επεκτείνουμε σε διάφορα σημεία, έτσι ώστε να μπορεί ο επισκέπτης να πηγαίνει παντού. Να μην είναι μόνο εδώ, να πάει και στο υπόστεγο απάνω του Κυριακού, να πάει και κάτω στο ελληνικό, που θα γίνει Μητροπολιτικό Πάρκο και καταλαβαίνετε ότι η επισκεψιμότητα θα απογειωθεί εκεί. Ένα άλλο μακροπρόθεσμο είναι η δημιουργία μοίρας ιστορικών αεροσκαφών, που μέχρι τώρα βλέπουμε 2 αεροσκάφη στον αέρα, το Spitfire Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου και το Harvard Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, με την ευγενική χορηγία του κυρίου Λιβανού. Ευελπιστούμε ότι θα έχουμε ένα τρίτο αεροπλάνο που αυτή τη στιγμή επιθεωρείται στη Θεσσαλονίκη, πολύ κρίσιμο αεροπλάνο, το οποίο είχε λάβει μέρος στις επιχειρήσεις της Κορέας, για να γίνει ferry flight πτήση στην Αγγλία, προκειμένου να αποκατασταθεί πλήρως και να έρθει και αυτό να ενταχθεί στην υπονέα ίδρυση μοίρας ιστορικών αεροσκαφών. Παράλληλα, σχεδιάζεται έξω στη βόρεια πλευρά του υποστέγου εδώ ένα οίκημα μοίρας με εμφανισιακά όπως ήταν οι μοίρες του Δευτέρου Παγκοσμίου. Ένα άλλο project είναι το υπόστεγο συντήρησης που διαθέτουμε νότια του υποστέγου Λέρος, αυτό που βρισκόμαστε τώρα, να γίνει ανακατασκευή
και να τοποθετηθούν όλα τα αεροσκάφη, τα ανασυρθέντα από τη θάλασσα, και φυσικά να βάλουμε μέσα και το Junker 52 που βρίσκεται στην Ύπαιθρο και δημιουργούνται φθορές από αυτή την παραμονή του στην Ύπαιθρο. Εκεί λοιπόν θα μπορεί ο κόσμος να το επισκέπτεται και να βλέπει όλα τα ανασυρθέντα. Αφού τοποθετήσουμε όλα τα αεροσκάφη, τα ανασυρθέντα από τη θάλασσα, επιγραμματικά λέμε το Junker 52, το Stukas, το Arado υδροπλάνο γερμανικό, το Blenheim. Είμαστε σε συνεργασία με Διεύθυνση Εναελίων Μέσων για την ανάσυρση και άλλων αεροσκαφών, τα οποία βρίσκονται αυτή τη στιγμή στους ελληνικούς βυθούς. Αεροσκάφη Δευτέρου Παγκοσμίου. Για να συνεχίσω με την Dakota που βρίσκεται στη Θεσσαλονίκη και είναι στη φάση επισκευής προκειμένου να πάει στην Αγγλία για γενική επισκευή πλέον. Θα ολοκληρωθεί σε κάποιους μήνες και το επόμενο project είναι το Helldiver, ένα αεροσκάφος πανσπάνιο το οποίο διαθέτουμε αυτή τη στιγμή στο μουσείο μας. Έχουμε μετά project για το Albatros ναυτικής συνεργασίας HU-16B και ο Θεός να έχει καλά τον κύριο Λιβανό για να συνεχίσουμε να του δίνουμε project προκειμένου το Σμήνος να γίνει μοίρα με όλη τη σημασία της λέξεως ιστορικών αεροσκαφών. Ξεκινώντας από το πιο μεγαλόπνο project είναι αυτό του ελληνικού, το προπολεμικό υπόστεγο του ΚΕΑ, 6 στρεμμάτων, το οποίο σημαίνει γύρω στα 20 αεροπλάνα ότι μπορούν να μπουν και όχι μόνο αεροπλάνα. Ο χρονικός ορίζοντας πιστεύω ότι θα είναι 2 με 3 χρόνια. Ερχόμενοι σε τελική συμφωνία με τη Lambda Development, πολεμική αεροπορία με τη Lambda Development, θα αναλάβει την επισκευή και στη συνέχεια εμείς εννοείται ότι θα πρέπει να τα πάμε βαμμένα, συντηρημένα. Το δεύτερο project που είναι το υπόστεγο του Κυριακού δεν έχω πλέον ορίζοντα διότι υλοποιήθηκε. Έχουμε την εξοδότηση να βάζουμε μουσιακά μόνο αεροσκάφη και αντικειμενικός σκοπός είναι να ανοιχτεί η βόρεια πύλη που βρίσκεται από εκεί προκειμένου ο κόσμος να το επισκέπτεται. Μέσα αυτή τη στιγμή υπάρχει ένα αεροσκάφος του κυρίου Κυριακού, το Καταλίνα, το οποίο αυτό έχουμε μία μικρή δέσμευση για την πλήρη εκμετάλλευσή του. Ο χρονικός ορίζοντας πιστεύω άμα απομακρυνθεί το αεροσκάφος, το οποίο από τα δεδομένα πιστεύω ότι θα χρειαστεί 5-6 μήνες, αλλά μέχρι τότε μπορούμε να έχουμε εμείς να προστατεύουμε αεροσκάφη του μουσείου, όπως και ήδη έχουμε πάει ένα MiG-15 και ένα F-86. Το υπόστεγο συντήρησης είναι μέσα στο πλάνο να ζητήσουμε χρήματα από το ΓΕΑ, το οποίο παρεπιπτόντος ο νυν αρχηγός του ΓΕΑ έχει ενστερνιστεί τα θέλω μας. Ο λόγος είναι απλός, έχει μουσιολογική αντίληψη και αυτό μας βοηθάει και μας εξυπηρετεί. Έχουμε κάνει προμελέτη για το πόσα χρήματα χρειάζονται για την επισκευή του, προκειμένου από υπόστεγο συντήρησης να γίνει υπόστεγο εκθεσιακό πλέον. Ένα άλλο project προκειμένου να απεμπλακεί από τη συντήρηση αυτό το υπόστεγο είναι η κατασκευή παράπλευρα δίπλα του ένα υπόστεγο χρωστήριο συντήρησης. Δεν χρειάζεται να είναι 2.600 στρέμματα που είναι το άλλο υπόστεγο, προκειμένου πλέον να βάφουμε στο νέο χρωστήριο. Και αυτό θα το εισηγηθούμε μέσα στο επόμενο έτος, χρονικός ορίζοντας αν μας το χρηματοδοτήσουν, ευελπιστώ ότι και αυτό θα είναι 2 με 3 χρόνια. Εάν καταφέρουμε και γίνει ανακατασκευή του ήδη υπάρχοντος υποστέγου, οροφής, πλαϊνών, δαπέδου, προκειμένου τοποθετήσουμε, να κρεμάσουμε 2 αεροσκάφη
έχουμε στο μυαλό, ένα TAV-41 και ένα TAV-37, όπως επίσης και 3 Pegasus. Το prototype, τον Pegasus 1 και τον Pegasus 2. 2 από τα 3 τα διαθέτουμε τώρα. Και τώρα είμαστε στη φάση ανακατασκευής του Pegasus 1, τους οποίους το 1979 δεν είχαν φανταστεί Αμερικάνοι και Ευρωπαίοι ότι μπορούσαν να έχουμε UAV εμείς και όχι αυτοί. Βρισκόμαστε στο υπόστεγο συντήρησης του μουσείου προκειμένου να γίνει και αυτό μουσιακό, εκθεσιακό, εάν καταφέρουμε να κατασκευάσουμε υπόστεγο χρωστήριο. Εδώ βλέπουμε λοιπόν οι εργασίες που γίνονται σε ανελκυστέντα αεροσκάφη από τη θάλασσα. Το πιο φημισμένο που διαθέτουμε είναι το Στούκας, ένα γερμανικό καθέτου εφορμήσεως Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, που σε συνεργασία με το Πανεπιστήμιο Δυτικής Αττικής έρχονται μαθητές εδώ και σε συνεργασία με το μουσείο γίνεται επαγγελματικός καθαρισμός προκειμένου να φύγουν κοχύλια άλατα και να παραμείνει η original απόχρωση εκείνης της εποχής και τα σύμβολα που είχαν τα αεροπλάνα. Στη συνέχεια βλέπουμε ένα άλλο αεροσκάφος υδροπλάνο, πολύ σπάνιο. Είναι το υδροπλάνο, το γερμανικό υδροπλάνο Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, το Αράντο, το οποίο εδώ και 2 χρόνια έχει ξεκινήσει ο καθαρισμός του. Το αποτέλεσμα είναι εντυπωσιακότατο, διότι πλέον πολυβόλα που μοιάζανε με σωλήνες αποκαλύφθηκαν ότι είναι πολυβόλα αντί για σωλήνες. Βλέπουμε τα original χρώματα, τα original σύμβολα και συνεχίζει και στον κινητήρα. Θα γίνει καθαρισμός όπως του αξίζει να είναι. Συνέχεια βλέπουμε ένα αεροσκάφος πολύ πιο μοντέρνο, το Α7, το οποίο το προετοιμάζουμε σε πολύ καλή κατάσταση. Το προετοιμάζουμε για να το τοποθετήσουμε στην ΣΜΙΑ, τη Σχολή των Μονίμων Υπαξωματικών της Αεροπορίας, καθώς αυτή η σχολή δεν διέθετε αεροσκάφη και τώρα πλέον θα διαθέτει 2, ένα Α7 και ένα F5. Το F5 ήδη το έχουμε πάει στο χώρο της. Επίσης βλέπουμε ένα άλλο project, ένα άλλο Harvard, το οποίο μαζεύουμε κομμάτι-κομμάτι προκειμένου να το συναρμολογήσουμε, εννοείται όχι πτήσιμο, και να το αναδείξουμε στο μουσείο μας. Ένα σπάνιο κομμάτι, σιγά σιγά όμως βρίσκουμε τα κομμάτια του. Ένα άλλο project άσχετο με το αεροπορικό αντικείμενο είναι ένα τζιπάκι του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου που το χρησιμοποιούσε ο Ιερός Λόχος στη Βόρειο Αφρική στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο με διοικητή τον τότε Τσιγάντε. Πρώτη καταδρομής η οποία αποτελείται από τον στρατό ξηράς τον ελληνικό, από το ναυτικό, από την πολεμική αεροπορία, από τη χωροφυλακή και από ευέλπιδες. Θα το κάνουμε πλήρες λειτουργικό προκειμένου να συμμετέχει σε εκδηλώσεις μνήμης της πολεμικής αεροπορίας και όχι μόνο. Στη συνέχεια βλέπουμε εξαρτήματα από αυτό το τζιπ, το οποίο είναι έτοιμα για να συναρμολογηθούν. Το διάσημο αγγλικό αεροσκάφος ελαφρύ βομβαρδισμού, το Blenheim, το οποίο είχαμε την τιμή πριν από 20 χρόνια να φιλοξενήσουμε τον κυβερνήτη αυτού του αεροσκάφους, έναν Άγγλο κυβερνήτη, ο οποίος φωτογραφήθηκε δίπλα σε αυτό το αεροπλάνο, τυχώς επέζησε από την πτώση του.